Μάθημα 1. Σχέδια αγορών. Σκοπεύω να πάω για ψώνια αργότερα. Έχετε καμία συστάση? Δεν είμαι σίγουρος ακόμα, αλλά νομίζω ότι πρέπει να δούμε τη νέα μπουτίκ στο κέντρο της πόλης. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχω ακούσει ότι έχουν μοναδικές επιλογές ρούχων. Ναι, και συχνά παρουσιάζουν τοπικούς σχεδιαστές, κάτι που είναι συναρπαστικό. Μου αρέσει να υποστηρίζω τις τοπικές επιχειρήσεις. Προσθέτει χαρακτήρα στην εμπειρία αγορών μας. Απολύτως. Επιπλέον, μπορεί να βρείτε κάτι πραγματικά ιδιαίτερο εκεί. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε για να μην ξεχνάμε τίποτα. Φοβερή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας. Ανυπομονώ να δω τι θησαυρούς θα ανακαλύψουμε στο ταξίδι μας για ψώνια. Μάθημα 2. Πρωινή ρουτίνα. Λοιπόν, αυτή είναι η πρωινή μας ρουτίνα με λίγα λόγια. Είναι ενδιαφέρον πως ο καθένας έχει το δικό του μοναδικό τρόπο να ξεκινά τη μέρα του. Ναι, μερικοί άνθρωποι προτιμούν τα ήσυχα πρωινά, ενώ άλλοι ευδοκιμούν στη δραστηριότητα. Ακριβώς. Θεωρώ ότι ένα γαλήνιο πρωινό με βοηθά να βάλω θετικό τόνο. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να έχεις μια στιγμή ηρεμίας πριν ξεκινήσει η μέρα. Και σε μερικούς ανθρώπους αρέσει να κάνουν τις προπονήσεις τους νωρίς για επιπλέον ενέργεια. Ναι, το να είσαι δραστήριος το πρωί μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την παραγωγικότητα. Μου αρέσει να ακούω για διαφορετικές ρουτίνες. Με εμπνέει να δοκιμάσω νέα πράγματα. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας. Μπορεί να μας βοηθήσει να μεγαλώσουμε μαζί. Μάθημα 3. Πολεμική στοχασμή. Μετά την έναρξη του πολέμου, σύντομα έγινε σαφές ότι ήταν μια τρομερή καταστροφή. Ναι, ο αντίκτυπος ήταν καταστροφικός, επηρεάζοντας αμέτρητες ζωές και κοινότητες. Είναι αποκαρδιωτικό να σκέφτεσαι τους αγώνες που αντιμετώπισαν οι άνθρωποι εκείνη την περίοδο. Απολύτως. Οι πόλεμοι αφήνουν μόνιμες ουλές που μπορεί να χρειαστούν γενιές για να επουλωθούν. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από την ιστορία για να αποτρέπουμε παρόμοια γεγονότα. Ναι, η κατανόηση του παρελθόντος μπορεί να μας οδηγήσει σε ένα πιο ειρηνικό μέλλον. Είναι σημαντικό να υποστηρίξουμε τους πληγέντες και να εργαστούμε για την ανοικοδόμηση. Οριστικά. Η συμπόνια και η αλληλεγγύη μπορούν να κάνουν σημαντική διαφορά. Ας συνεχίσουμε να προάγουμε την ειρήνη και την κατανόηση στις συζητήσεις μας. Μάθημα 4. Αλλαγή γλώσσας. Μια σημαντική αλλαγή συνέβη στην αγγλική γλώσσα μετά το έτος 1066. Ναι, η Norman Conquest είχε βαθιά επίδραση στο λεξιλόγιο και τη δομή. Εισήγαγε πολλές γαλλικές λέξεις στα αγγλικά, εμπλουτίζοντας τη γλώσσα. Ακριβώς. Αυτή η ανάμειξη γλωσσών δημιούργησε ένα μοναδικό γλωσσικό τοπίο. Το βρίσκω συναρπαστικό πως η ιστορία διαμορφώνει τις λέξεις που χρησιμοποιούμε σήμερα. Κι εγώ. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις πως εξελίσσεται η γλώσσα με την πάροδο του χρόνου. Μου αρέσει να εξερευνώ την ετυμολογία και να ανακαλύπτω την προέλευση των λέξεων. Ναι, προσθέτει βάθος στην κατανόηση της γλώσσας που μιλάμε. Ας συνεχίσουμε να ερευνούμε αυτές τις ιστορικές επιρροές στα αγγλικά. Είναι ιντριγκαδόρικο. Μάθημα 5. Tour Dress Code. Για την περιοδεία μας, τι να φορέσουμε? Υπάρχει ενδυματολογικός κώδικας? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω ότι το casual ντύσιμο θα ήταν κατάλληλο. Αυτό ακούγεται άνετα. Προτιμώ ρούχα που επιτρέπουν την εύκολη κίνηση. Ναι,
ειδικά από τη στιγμή που θα περπατάμε και θα εξερευνούμε. Θα φροντίσω να φοράω παπούτσια που είναι καλά και για περπάτημα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η άνεση είναι το κλειδί όταν είσαι στα πόδια σου όλη μέρα. Ας ελέγξουμε επίσης τον καιρό για να ντυθούμε ανάλογα για την ημέρα. Απολύτως. Η τοποθέτηση στρώσεων μπορεί να είναι μια έξυπνη επιλογή, μόνο σε περίπτωση που κρυώσει. Ανυπομονώ για την περιοδεία. Θα είναι πολύ διασκεδαστικό να μαθαίνουμε μαζί. Μάθημα 6. Παράδοση και πληρωμή. Όσον αφορά το χρονοδιάγραμμα παράδοσης, εάν είναι απαραίτητο, αυτό είναι δίκαιο. Δεύτερον, τι γίνεται με την πληρωμή? Έχετε κάποια προτιμόμενη μέθοδο? Συνήθως προτιμώ να πληρώνω με πιστωτική κάρτα για την πρόσθετη ασφάλεια. Αυτό είναι λογικό. Είναι συχνά η πιο βολική επιλογή για online αγορές. Ναι, και παρέχει επίσης μια σαφή καταγραφή της συναλλαγής. Ακριβώς. Ας επιβεβαιώσουμε τα στοιχεία πληρωμής για να αποφύγουμε οποιαδήποτε σύγχυση αργότερα. Θα φροντίσω να ελέγξω τα πάντα πριν οριστικοποιήσω την παραγγελία. Καλό σχέδιο. Η σαφής επικοινωνία σχετικά με αυτές τις λεπτομέρειες είναι απαραίτητη. Χαίρομαι που βρισκόμαστε στην ίδια σελίδα. Απλοποιεί σημαντικά τη διαδικασία. Μάθημα 7. Ταξιδιωτική έρευνα. Έχω ερευνήσει συγκεκριμένες χώρες στο μυαλό για το ταξίδι μας. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποια μέρη σκέφτεστε? Με ενδιαφέρει ιδιαίτερα να εξερευνήσω τη Νότια Αμερική και τον πλούσιο πολιτισμό της. Αυτή είναι μια φανταστική επιλογή. Υπάρχει τόση ποικιλία να βιώσεις εκεί. Ακριβώς. Είμαι πρόθυμος να μάθω για την ιστορία και τη φυσική ομορφιά της περιοχής. Έχω ακούσει ότι τα τοπία κόβουν την ανάσα, ειδικά σε μέρη όπως η Παταγωνία. Ναι, και οι ζωντανές πόλεις προσφέρουν ένα μείγμα παράδοσης και νεωτερικότητας. Ας συντάξουμε μια λίστα με προορισμούς και δραστηριότητες που πρέπει να δείτε για το δρομολόγιό μας. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να σχεδιάσω τις περιπέτειές μας και να δημιουργήσω αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 8. Φύση business. Μόλις βγήκα και αγόρασα μια μεγαλύτερη δεξαμενή για το χρυσόψαρο μου και είμαι πολύ ενθουσιασμένος γι' αυτό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Προσθέσατε κάτι ιδιαίτερο στη δεξαμενή? Απολύτως. Έβαλα μερικά όμορφα φυτά στο κάτω μέρος της δεξαμενής για να της δώσω μια φυσική εμφάνιση. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα ζωντανά φυτά μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν το περιβάλλον για τα ψάρια. Και μαντέψε τι. Πήρα επίσης ένα κάστρο μινιατούρα για να κολυμπήσουν. Ένα κάστρο μινιατούρα είναι τόσο χαριτωμένο. Το χρυσόψαρο σας θα λατρέψει να το εξερευνήσει. Το ελπίζω. Θέλω να νιώθουν σαν να βρίσκονται στο δικό τους μικρό υποβρύχιο βασίλειο. Φαίνεται ότι δημιουργείτε έναν τέλειο βιότοπο για αυτούς. Τους έχετε παρουσιάσει ακόμα στο νέο τάγκ? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να το κάνω αργότερα σήμερα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι όλα είναι σωστά. Μάθημα 9. Αλυσίδες του παρελθόντος. Δεν θα πιστεύετε την ιστορία που άκουσα για κατάδικους σε ένα πλοίο. Στην αρχή, ήταν αλυσοδεμένοι κάτω από τα καταστρώματα. Αυτό ακούγεται έντονο. Πώς κατάφεραν να αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση? Λοιπόν, καθώς έπλευσαν πιο έξω στη θάλασσα, μερικοί από αυτούς απελευθερώθηκαν πραγματικά από τις αλυσίδες τους. Πραγματικά, αυτό πρέπει να ήταν μια ανακούφιση για όσους αφέθηκαν ελεύθεροι. Ακριβώς.
πρέπει να ένιωθαν μια αίσθηση ελευθερίας, έστω και προσωρινή. Μπορώ μόνο να φανταστώ το μείγμα των συναισθημάτων που ένιωσαν, να περιορίζονται και μετά να απελευθερώνονται ξαφνικά. Ναι, είναι συναρπαστικό πως οι συνθήκες μπορούν να αλλάξουν τόσο δραματικά. Πιστεύετε ότι εκμεταλλεύθηκαν τη νέα ελευθερία τους? Μου αρέσει να πιστεύω ότι αγκάλιασαν τη στιγμή και την αξιοποίησαν στο έπακρο. Μάθημα 10. Επανεξέταση και σύγκριση. Όταν κάνετε αγορές μέσω διαδικτύου, συγκρίνετε πάντα τις τιμές πριν κάνετε μια αγορά? Απολύτως. Είναι μια έξυπνη κίνηση, ειδικά με τόσες πολλές διαθέσιμες επιλογές. Συμφωνώ. Συνήθως ελέγχω πολλούς ιστότοπους για να βρω την καλύτερη προσφορά. Και διαβάζετε τις κριτικές πριν αποφασίσετε για ένα προϊόν. Ναι, οι κριτικές είναι κρίσιμες. Με βοηθούν να κατανοήσω την ποιότητα και την αξιοπιστία ενός αντικειμένου. Ακριβώς. Είναι καλύτερα να ενημερώνεστε παρά να μετανιώνετε για μια αγορά αργότερα. Στα σίγουρα. Έχω κάνει λάθη στο παρελθόν με το να μην διαβάζω κριτικές. Έχουμε πάει όλοι εκεί. Το να μαθαίνεις από αυτές τις εμπειρίες είναι αυτό που έχει σημασία. Οριστικά. Τώρα αφιερώνω τον χρόνο μου για να βεβαιωθώ ότι κάνω τη σωστή επιλογή. Μάθημα 11. Ζωντανές ακτές. Έχετε ακούσει για τις παραλίες με ζωντανή κουλτούρα? Ακούγονται απολύτως υπέροχα. Ναι, το κάνουν. Ξέρετε ποια είναι τα καλύτερα για να επισκεφτείτε? Έχω διαβάσει ότι μερικές από τις πιο όμορφες παραλίες βρίσκονται σε μέρη όπως η Βραζιλία και η Ταϊλάνδη. Αυτό ακούγεται δελεαστικό. Ο συνδυασμός της εκπληκτικής θέας και της πλούσιας κουλτούρας είναι ακαταμάχητος. Ακριβώς. Νομίζω ότι η εμπειρία της τοπικής παράδοσης ενώ απολαμβάνεις την παραλία είναι η τέλεια απόδραση. Συμφωνώ. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να μαθαίνεις και να χαλαρώνεις ταυτόχρονα. Επιπλέον, η δοκιμή του τοπικού φαγητού είναι απαραίτητη όταν επισκέπτεστε αυτά τα μέρη. Απολύτως. Το φαγητό είναι τόσο σημαντικό μέρος της εμπειρίας μιας νέας κουλτούρας. Ανυπομονώ να τα εξερευνήσω όλα αυτά κάποια μέρα. Μάθημα 12. Επιλογές διακοπών. Όταν οι γονείς μου πάνε διακοπές, συνήθως επιλέγουν να μείνουν σε μοτέλ ή ξενοδοχείο. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι προτιμούν για αυτές τις επιλογές? Τους αρέσει η ευκολία να έχουν όλα όσα χρειάζονται σε ένα μέρος. Αυτό είναι λογικό. Είναι ωραίο να έχετε εύκολη πρόσβαση στις ανέσεις ενώ ταξιδεύετε. Ακριβώς. Επιπλέον, τα μοτέλ μπορεί να είναι αρκετά προσιτά, ειδικά για σύντομες διαμονές. Αληθείς. Έχουν κάποιο αγαπημένο ξενοδοχείο στο οποίο επιστρέφουν πάντα? Ναι, συχνά επιστρέφουν στο ίδιο μέρος λόγω του φιλικού προσωπικού και της καλής εξυπηρέτησης. Αυτό είναι υπέροχο. Η οικοδόμηση μιας σχέσης με ένα μέρος μπορεί να κάνει τις διακοπές ακόμα πιο ευχάριστες. Οριστικά, αισθάνεται σαν ένα σπίτι μακριά από το σπίτι τους. Μάθημα 13. Κράτηση μπλης. Τέλειος. Θα δώσω τα στοιχεία της κάρτας μου για να ολοκληρώσω την κράτηση για το ταξίδι μας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ να δω όλα όσα έχουμε σχεδιάσει να ενωθούν. Ξέρω σωστά. Είναι πάντα συναρπαστικό να ολοκληρώνεις ταξιδιωτικά σχέδια. Απολύτως. Πιστεύετε ότι θα χρειαστεί να φέρουμε κάτι επιπλέον για το ταξίδι? Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα σημαντικό.
Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι εύκολο να παραβλέψετε μικρά πράγματα στη διαδικασία συσκευασίας. Ακριβώς. Και τα πάντα οργανωμένα κάνουν ένα πιο ομαλό ταξίδι. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι οι μικρές λεπτομέρειες που μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι αξέχαστο. Μάθημα 14. Χειρισμός pushback. Πώς διαχειρίζεστε οποιαδήποτε απόθυση από τον εργοδότη σας κατά τη διάρκεια των συζητήσεων? Παρέχω πάντα συγκεκριμένα παραδείγματα των προηγούμενων επιτυχιών μου για να υποστηρίξω τις απόψεις μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Δίνει στα επιχειρήματά σας μεγαλύτερη βαρύτητα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να δείξετε ότι έχετε γερές βάσεις για τις ιδέες σας. Και πώς παραμένεις ήρεμος σε τέτοιες συζητήσεις? Επικεντρώνομαι στο να ακούω ενεργά και να ανταποκρίνομαι προσεκτικά στις ανησυχίες τους. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Δείχνει ότι εκτιμάτε τη συμβολή τους ενώ στέκεστε στη θέση σας. Ναι, ενθαρρύνει έναν διάλογο με σεβασμό, ο οποίος είναι κρίσιμο σε κάθε χώρο εργασίας. Θαυμάζω την προσέγγισή σας. Είναι μια δεξιότητα που μπορεί πραγματικά να ωφελήσει οποιονδήποτε στην καριέρα του. Μάθημα 15. Σχεδιασμός έργου. Αυτό ακούγεται εφικτό. Θα φροντίσω να μην υπερβούμε αυτόν τον προϋπολογισμό. Το εκτιμώ αυτό. Είναι πάντα καλό να κρατάμε υπό έλεγχο τα οικονομικά μας. Απολύτως. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε σε καλό δρόμο καθ' όλη τη διάρκεια του έργου. Πιστεύετε ότι πρέπει να συζητήσουμε άλλες πτυχές πριν ξεκινήσουμε? Ναι, νομίζω ότι πρέπει να περιγράψουμε τους κύριους στόχους μας για να παραμείνουμε όλοι ευθυγραμμισμένοι. Φοβερή ιδέα! Οι σαφείς στόχοι μπορούν πραγματικά να καθοδηγήσουν τις προσπάθειές μας αποτελεσματικά. Και τα τακτικά check-in θα μας βοηθήσουν να παρακολουθούμε επίσης την πρόοδό μας. Ακριβώς. Είναι απαραίτητο να παραμείνετε συνδεδεμένοι σε όλη τη διαδικασία. Ανυπομονώ να τα δω όλα μαζί. Μάθημα 16. Καλλιτεχνικές εκφράσεις. Έχετε δει τα σχέδια και τους πίνακες ηθαγενών Αμερικανών από Ευρωπαίους καλλιτέχνες? Ναι, είναι συναρπαστικά. Είναι απίστευτο πως διαφορετικές προοπτικές μπορούν να συλλάβουν τον πολιτισμό. Ακριβώς. Αυτοί οι καλλιτέχνες δεν είχαν δει ποτέ μια πραγματική κοινότητα ηθαγενών της Αμερικής, ωστόσο η δουλειά τους είναι τόσο εντυπωσιακή. Αναδεικνύει πραγματικά τη δύναμη της φαντασίας και της ερμηνείας στην τέχνη. Απολύτως. Σε κάνει να σκέφτεσαι πως η τέχνη μπορεί να γεφυρώσει διαφορετικούς κόσμους. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε πως αυτά τα έργα τέχνης αντικατοπτρίζουν την κατανόηση των καλλιτεχνών αυτής της κουλτούρας. Ναι. Κάθε κομμάτι αφηγείται τη δική του ιστορία, διαμορφωμένη από την άποψη του καλλιτέχνη. Η τέχνη έχει πραγματικά έναν μοναδικό τρόπο να συνδέει τους ανθρώπους σε χρόνο και χώρο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι μια όμορφη έκφραση της ανθρώπινης εμπειρίας. Μάθημα 17. Εξαιρετικές δεξιότητες. Οι δεξιότητες του Κλάπταν είναι εξαιρετικές. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό το συναίσθημα. Ναι, το ταλέντο του είναι πραγματικά αξιοσημείωτο και έχει απήχηση σε τόσους πολλούς ανθρώπους. Είναι υπέροχο να γνωρίζεις ότι η μουσική του μπορεί να αγγίξει ζωές με τόσο βαθύ τρόπο. Απολύτως. Η μουσική έχει μια απίστευτη δύναμη να μας συνδέει συναισθηματικά. Και η ικανότητά του να συνδυάζει διαφορετικά είδη κάνει τη δουλειά του ακόμα πιο συναρπαστική. Οριστικά. Διατηρεί τον ήχο του φρέσκο και συναρπαστικό για τους ακροατές.
Μου αρέσει το πώς συνεχίζει να εξελίσσεται ως καλλιτέχνης με τα χρόνια. Ναι, είναι εμπνευσμένο να βλέπεις κάποιον να παραμένει σχετικός και καινοτόμος στην τέχνη του. Η αφοσίωσή του στη μουσική είναι κάτι που όλοι μπορούμε να θαυμάσουμε. Μάθημα 18. Διασκέδαση γυμναστικής. Ξέρετε, το γυμναστήριό μας διαθέτει μια εντυπωσιακή ποικιλία εξοπλισμού, όπως διαδρόμους και σταθερά ποδήλατα. Αυτό είναι φανταστικό. Η ύπαρξη διαφορετικών επιλογών διευκολύνει τη διατήρηση του κινήτρου και τη μίξη των προπονήσεων. Απολύτως. Επιπλέον, έχουμε βάρη για προπόνηση δύναμης, η οποία είναι απαραίτητη για την οικοδόμηση μειών. Και μην ξεχνάτε τον χώρο της γιόγκα. Είναι ένας τέλειος χώρος για διατάσεις και χαλάρωση. Ακριβώς. Η γιόγκα μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη βελτίωση της ευελιξίας και στη μείωση των επιπέδων άγχους. Μου αρέσει που μπορούμε να έχουμε μια τόσο ισορροπημένη ρουτίνα γυμναστικής όλα σε ένα μέρος. Σίγουρα ανταποκρίνεται στις προτιμήσεις του καθενός, είτε θέλουν κάρδιο, δύναμη ή προσοχή. Και αυτό καθιστά πιο πιθανό για τους ανθρώπους να τηρούν τους στόχους της φυσικής τους κατάστασης. Ναι, η ποικιλία είναι το κλειδί για να διατηρούνται τα πράγματα ενδιαφέροντα και ευχάριστα. Μάθημα 19. Πρόοδος για όλους. Στη χώρα μας, πιστεύω ότι θα ήταν υπέροχο να δούμε πρόοδο σε τομείς όπως η εκπαίδευση και η υγειονομική περίθαλψη. Συμφωνώ απόλυτα. Η εκπαίδευση είναι το θεμέλιο για ένα καλύτερο μέλλον και οι βελτιώσεις είναι απαραίτητες. Ναι, και η καλύτερη υγειονομική περίθαλψη μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την ποιότητα ζωής για όλους. Ακριβώς. Ένας καλά μορφωμένος πληθυσμός μπορεί να οδηγήσει σε περισσότερη καινοτομία και οικονομική ανάπτυξη. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε πως αυτές οι αλλαγές θα μπορούσαν να επηρεάσουν θετικά τις κοινότητές μας. Στα σίγουρα. Η επένδυση στην εκπαίδευση και την υγεία σημαίνει επένδυση στο μέλλον του έθνους. Και είναι σημαντικό για όλους να συμμετέχουν στην υποστήριξη αυτών των βελτιώσεων. Απολύτως. Οι συλλογικές προσπάθειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές αλλαγές που ωφελούν όλους μας. Ας ελπίσουμε για ένα μέλλον όπου αυτές οι εξελίξεις θα γίνουν πραγματικότητα. Μάθημα 20. Αλλάζοντας καιρούς. Στα τέλη της δεκαετίας του 1960 και της δεκαετίας του 1970, το αποθεματικό σύστημα αντιμετώπισε μια σειρά από προκλήσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Ήταν μια περίοδος σημαντικών αλλαγών και ανατροπών σε πολλούς τομείς. Ναι, αντιμετώπισε οικονομικές πιέσεις που δοκίμασαν την αποτελεσματικότητα και τη σταθερότητά της. Και αυτές οι προκλήσεις οδήγησαν σε σημαντικές συζητήσεις σχετικά με τον τρόπο μεταρρύθμισης του συστήματος. Ακριβώς. Οι άνθρωποι είχαν αρχίσει να συνειδητοποιούν την ανάγκη για εξυγχρονισμό και προσαρμοστικότητα. Είναι συναρπαστικό πως τα ιστορικά γεγονότα διαμορφώνουν τα τρέχοντα συστήματα και τις πολιτικές μας. Ναι, η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να πλοηγηθούμε στο μέλλον πιο αποτελεσματικά. Μας υπενθυμίζει επίσης τη σημασία της μάθησης από λάθη του παρελθόντος για τη δημιουργία καλύτερων λύσεων. Οριστικά. Η ιστορία έχει τον τρόπο να μας διδάσκει πολύτιμα μαθήματα αν προσέξουμε. Μάθημα 21. Ταξιδιωτικές εκπλήξεις. Τα ταξίδια μπορεί να είναι μια τέτοια περιπέτεια, αλλά μερικές φορές μπορεί να συμβούν απρόβλεπτες καταστάσεις. Είναι τόσο αλήθεια. Αυτές οι απροσδόκητες στιγμές μπορεί είτε να είναι απογοητευτικές είτε να οδηγήσουν σε αξέχαστες εμπειρίες. Ναι! Θυμάμαι ότι χάθηκα σε μια καινούρια πόλη κάποτε, κάτι που αποδείχτηκε αρκετά περιπέτεια. Μπορώ να σχετιστώ. Μερικές φορές το να χαθείς οδηγεί στην ανακάλυψη κρυμμένων πολύτιμων λίθων από την πεπατημένη διαδρομή. Ακριβώς. Το θέμα είναι πώς προσεγγίζουμε αυτές τις καταστάσεις, σωστά.
Ναι, η αγκαλιά του απροσδόκητου μπορεί να κάνει τα ταξίδια πιο συναρπαστικά και εμπλουτιστικά. Και μας διδάσκει να είμαστε προσαρμοστικοί και επινοητικοί σε άγνωστα περιβάλλοντα. Απολύτως. Κάθε ταξίδι είναι μια ευκαιρία να μάθουμε κάτι νέο, ακόμα και αν δεν είναι αυτό που σχεδιάζαμε. Αυτή είναι η ομορφιά του ταξιδιού. Κάθε εμπειρία προσθέτει στο ταξίδι μας. Μάθημα 22. Έξυπνες αγορές. Όχι πραγματικά, πάντα διαβάζω κριτικές πριν κάνω οποιαδήποτε αγορά. Αυτή είναι μια σοφή στρατηγική. Η ανάγνωση κριτικών μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να πάρετε τεκμηριωμένες αποφάσεις. Ακριβώς. Μου επιτρέπει να κατανοήσω τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα ενός προϊόντος πριν το δεσμεύσω. Και είναι καθησυχαστικό να γνωρίζουμε τι έχουν βιώσει οι άλλοι με το αντικείμενο. Ναι, θεωρώ ότι τα σχόλια των πελατών μπορούν να τονίσουν πράγματα που μπορεί να μην είχα σκεφτεί. Απολύτως. Σας σώζει από πιθανές απογοητεύσεις αργότερα. Επιπλέον, μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την εμπιστοσύνη μου στην επιλογή προϊόντων υψηλότερης ποιότητας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Οι κριτικές είναι μια πολύτιμη πηγή για κάθε αγοραστή. Μπορούν πραγματικά να κάνουν τη διαφορά διασφαλίζοντας την ικανοποίηση με τις αγορές μας. Μάθημα 23. Λεπτομέρειες κράτησης. Ναι, αυτό είναι εντάξει. Θα μπορούσατε επίσης να δώσετε μια κλίση αφύπνισης στις 8 ακριβώς. Ακούγεται καλό σχέδιο. Είναι πάντα χρήσιμο να έχετε μια υπενθύμηση όταν ταξιδεύετε. Ακριβώς. Διασφαλίζει ότι δεν θα κοιμόμαστε υπερβολικά και μπορούμε να ξεκινήσουμε την ημέρα μας την ώρα μας. Επιπλέον, η προγραμματισμένη κλίση αφύπνισης μειώνει την πίεση. Απολύτως. Είναι κάτι λιγότερο που πρέπει να ανησυχούμε όταν έχουμε ένα πολυάσκολο δρομολόγιο. Και μας βοηθά να αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο μας όσο λείπουμε. Ναι. Ανυπομονώ να εξερευνήσω όλα όσα έχουμε σχεδιάσει για το ταξίδι. Κι εγώ. Η ομαλή έναρξη της ημέρας θα δώσει σίγουρα έναν θετικό τόνο. Ακολουθεί μια συναρπαστική περιπέτεια. Μάθημα 24. Συστάσεις αρτοποιίας. Έψαχνα για συστάσεις για ένα καλό αρτοποιείο στην πόλη. Υπάρχει ένα ωραίο αρτοποιείο στο κέντρο της πόλης που όλοι ενθουσιάζονται. Πραγματικά. Τι το ιδιαίτερο έχει? Είναι γνωστοί για τα φρέσκα αρτοσκευάσματα και τα χειροποίητα ψωμιά τους, τα οποία είναι απλά νόστιμα. Αυτό ακούγεται δελεαστικό. Λατρεύω ένα καλό γλυκό με τον καφέ μου. Σίγουρα θα το απολαύσετε. Έχουν μια ποικιλία επιλογών για να διαλέξετε. Εκτιμώ την πρότασή σας. Θα πρέπει να το τσεκάρω αυτό το Σαββατοκύριακο. Δεν θα το μετανιώσεις. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τις λιχουδιές τους. Μάθημα 25. Πράξεις ηρωισμού. Άκουσες για το αγόρι που πήρε βραβείο από την αστυνομία? Ναι, το έκανα. Ο άνδρας είπε ότι το αγόρι ήταν ήρωας για τις γενναίες ενέργειές του. Είναι απίστευτο πως οι νέοι άνθρωποι μπορούν να κάνουν τέτοια διαφορά στις κοινότητές τους. Απολύτως. Η γρήγορη σκέψη και το θάρρος του αξίζουν αναγνώρισης. Πραγματικά δείχνει ότι ο καθένας μπορεί να είναι ήρωας, ανεξαρτήτως ηλικίας. Ναι, και εμπνέει τους άλλους να ενεργούν γενναία σε δύσκολες καταστάσεις. Ελπίζω ότι περισσότερες ιστορίες όπως αυτή θα ενθαρρύνουν τους ανθρώπους να κάνουν βήματα όταν χρειάζεται. Οριστικά. Είναι μια υπενθύμηση της δύναμης της καλοσύνης και της γενναιότητας.
Οι ήρωες έρχονται σε όλα τα σχήματα και μεγέθη, και αυτό το αγόρι είναι ένα τέλειο παράδειγμα. Μάθημα 26. Τελετουργικά πριν τον ύπνο. Πριν πέσουμε στο κρεβάτι, κάνουμε τις προσευχές μας μαζί κάθε βράδυ. Αυτή είναι μια υπέροχη παράδοση. Πρέπει να φέρει μια αίσθηση γαλήνης πριν τον ύπνο. Ναι, είναι ένας ωραίος τρόπος να αναλογιστείς την ημέρα και να εκφράσεις ευγνωμοσύνη. Και αφού μπαίνουμε στα κρεβάτια μας, ο αδερφός μου και εγώ μιλάμε ο ένας τον άλλον για λίγο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Αυτές οι συνομιλίες αργά το βράδυ μπορεί να έχουν τόσο νόημα. Οριστικά. Είναι μια ευκαιρία να μοιραστούμε τις σκέψεις και τα όνειρά μας. Επιπλέον, βοηθά στην ενίσχυση του δεσμού μεταξύ των αδελφών. Απολύτως. Αυτές οι στιγμές είναι που δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις. Λατρεύω αυτές τις συζητήσεις πριν τον ύπνο. Με κάνουν να νιώθω πιο κοντά στην οικογένειά μου. Μάθημα 27. Βασικά στοιχεία για αγορές. Συνήθως αγοράζω γαλακτοκομικά προϊόντα, κρέας και φρέσκα λαχανικά στο τοπικό παντοπωλείο. Ακούγεται καλό σχέδιο. Έχετε κάποιο αγαπημένο μέρος για να ψωνίσετε για αυτά τα είδη? Ναι, υπάρχει μια αγορά κοντά που προσφέρει εξαιρετική ποιότητα και ποικιλία για όλες τις ανάγκες μου. Αυτό είναι φανταστικό. Τα φρέσκα υλικά κάνουν πραγματικά τη διαφορά στη μαγειρική. Απολύτως. Μου αρέσει να διαλέγω τα πιο φρέσκα προϊόντα και να παίρνω τα καλύτερα κομμάτια κρέατος. Είναι υπέροχο να υποστηρίζετε τα τοπικά καταστήματα, διασφαλίζοντας παράλληλα ποιοτικό φαγητό. Ακριβώς. Επιπλέον, το προσωπικό εκεί είναι πάντα εξυπηρετικό και φιλικό, γεγονός που προσθέτει στην εμπειρία. Αυτό είναι σημαντικό όταν ψωνίζετε τακτικά. Η καλή εξυπηρέτηση κάνει μεγάλη διαφορά. Στα σίγουρα. Είναι ωραίο να έχεις ένα μέρος όπου σε αναγνωρίζουν και σε εκτιμούν ως πελάτη. Μάθημα 28. Στόχοι συνεργασίας. Ας ξεκινήσουμε συζητώντας τους κοινούς μας στόχους και πώς μπορούμε να συνεργαστούμε αποτελεσματικά. Αυτό ακούγεται σαν ένας παραγωγικός τρόπος για να ξεκινήσετε. Ποιοι πιστεύετε ότι πρέπει να είναι οι κύριοι στόχοι μας? Πιστεύω ότι η εστίαση σε σαφή αποτελέσματα θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε ευθυγραμμισμένοι σε όλο το έργο. Απολύτως. Ο καθορισμός συγκεκριμένων στόχων θα καθοδηγεί τις προσπάθειές μας και θα έχει κίνητρο σε όλους. Και είναι σημαντικό να συμφωνήσουμε και οι δύο για το χρονοδιάγραμμα για να διασφαλίσουμε ότι τηρούμε τις προθεσμίες μας. Ναι, ένα καλά δομημένο χρονοδιάγραμμα μπορεί να μας βοηθήσει να παρακολουθήσουμε την πρόοδό μας και να προσαρμοστούμε εάν χρειάζεται. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα για αυτό. Η επικοινωνία θα είναι το κλειδί για την επιτυχία μας. Οριστικά. Τα τακτικά check-in θα μας βοηθήσουν να παραμείνουμε συνδεδεμένοι και να αντιμετωπίσουμε τυχόν προκλήσεις. Ανυπομονώ να συνεργαστούμε και να πετύχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Μάθημα 29. Οργανικές επιλογές. Τι πιστεύετε για την επιλογή βιολογικών προϊόντων για τα γεύματά μας? Πιστεύω ότι είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τα βιολογικά τρόφιμα είναι συχνά πιο υγιεινά και καλύτερα για το περιβάλλον. Ακριβώς. Καλλιεργούνται χωρίς επιβλαβή φυτοφάρμακα, κάτι που είναι ευεργετικό για την υγεία μας. Επιπλέον, η υποστήριξη πρακτικών βιολογικής γεωργίας συμβάλλει στην προώθηση της βιώσιμης γεωργίας. Απολύτως. Είναι μια win-win κατάσταση τόσο για την υγεία μας όσο και για τον πλανήτη. Μου αρέσει επίσης το πως τα βιολογικά προϊόντα τείνουν να έχουν πιο πλούσιες γεύσεις. Ναι, η γεύση είναι συχνά ανώτερη, κάνοντας τα γεύματά μας ακόμα πιο απολαυστικά. Είμαι υπέρ αυτού. Ας κάνουμε τη συνήθεια να επιλέγουμε βιολογικά όποτε μπορούμε. Φοβερή ιδέα.
Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερες βιολογικές επιλογές μαζί. Μάθημα 30. Μένοντας σε φόρμα. Ναι, έχω ακούσει ότι η γυμναστική στο σπίτι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε σε φόρμα χωρίς να φύγετε από την ιδιοκτησία σας. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι απίστευτα βολικό και επιτρέπει την ευελιξία στον προγραμματισμό των προπονήσεων. Ακριβώς. Μπορείτε να ασκηθείτε όποτε ταιριάζει στη μέρα σας, κάτι που είναι τεράστιο πλεονέκτημα. Επιπλέον, υπάρχουν τόσοι πολλοί διαδικτυακοί πόροι διαθέσιμοι για προπονήσεις στο σπίτι σήμερα. Δικαίωμα. Από τη γιόγκα μέχρι την προπόνηση δύναμης, υπάρχει κάτι για όλους. Και μπορείτε να προσαρμόσετε την ένταση με βάση το δικό σας επίπεδο φυσικής κατάστασης. Ναι, η εξατομίκευση της ρουτίνας σας την κάνει πιο ευχάριστη και αποτελεσματική. Νομίζω ότι μπορεί να δοκιμάσω κάποιες νέες προπονήσεις στο σπίτι αυτή την εβδομάδα. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε ενεργοί. Μάθημα 31. Μελλοντικές συνομιλίες. Ανυπομονώ πραγματικά για την επόμενη συνομιλία μας στην τηλεοπτική εκπομπή. Είναι πάντα πολύ διασκεδαστικό. Και εγώ. Μου αρέσει να συζητάμε για τις αγαπημένες μας εκπομπές και να μοιραζόμαστε τις σκέψεις μας για τα τελευταία επεισόδια. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να δεθούμε με κάτι που απολαμβάνουμε και οι δύο. Και είναι ενδιαφέρον να ακούς διαφορετικές απόψεις για τους χαρακτήρες και τις ιστορίες. Στα σίγουρα. Οι συζητήσεις μας φέρνουν πάντα στο τραπέζι νέες ιδέες και ιδέες. Ανυπομονώ να δω σε ποιες νέες παραστάσεις μπορούμε να βουτήξουμε μαζί στη συνέχεια. Το ίδιο και εδώ. Είναι συναρπαστικό να ανακαλύπτεις νέα αγαπημένα και να τα μοιράζεσαι μεταξύ τους. Ας φροντίσουμε να ορίσουμε σύντομα μια ημερομηνία για την επόμενη συνομιλία μας. Απολύτως. Θα το περιμένω με ανυπομονησία. Μάθημα 32. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Ναι, έχω ακούσει ότι το τοπικό σύστημα λεωφορείων είναι βολικό. Μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Σίγουρα θα μας γλίτωσε από την ταλαιπωρία του παρκαρίσματος. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι μια ευκαιρία να εξερευνήσετε την περιοχή χωρίς το άγχος της οδήγησης. Μου αρέσει αυτό. Μπορεί επίσης να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να γνωρίσουμε νέα άτομα στο ταξίδι μας. Οριστικά, τα μέσα μαζικής μεταφοράς συχνά συγκεντρώνουν μια διαφορετική ομάδα ανθρώπων. Και είναι συνήθως πιο φιλικό προς το περιβάλλον από το να οδηγείς αυτοκίνητο παντού. Ναι, αυτό είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Πρέπει να κοιτάξουμε τα δρομολόγια των λεωφορείων πριν πάμε. Μεγάλη σκέψη. Ας σχεδιάσουμε τη διαδρομή μας και ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο την περιπέτειά μας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πού μας πάει το λεωφορείο. Μάθημα 33. Insights για την εφημερίδα. Παρατήρησα ότι η τοπική εφημερίδα περιλαμβάνει επίσης κάποιες σελίδες που περιέχουν απόψεις για τις ειδήσεις. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Οι απόψεις μπορούν να παρέχουν πολύτιμες γνώσεις για τρέχοντα ζητήματα. Ακριβώς. Συχνά παρουσιάζουν διαφορετικές απόψεις που ενθαρρύνουν την κριτική σκέψη. Εκτιμώ αυτή τη πτυχή της δημοσιογραφίας. Προσθέτει βάθος στην αναφορά. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ασχοληθείτε με τις προοπτικές και τις ανησυχίες της κοινότητας. Απολύτως. Η ανάγνωση μιας ποικιλίας απόψεων μπορεί να βοηθήσει να διευρύνουμε την κατανόησή μας. Πάντα μου αρέσει να συζητώ αυτά τα άρθρα με φίλους για να ακούσω τις σκέψεις τους. Ναι, πυροδοτεί ενδιαφέρουσες συζητήσεις και συζητήσεις. Ας προσπαθήσουμε να διαβάσουμε μερικά μαζί και να μοιραστούμε τις απόψεις μας. Μάθημα 34.
Υγιείς επιλογές. Στην Αμερική έχουν ένα ρητό, πες όχι στα ναρκωτικά. Είναι καλό ρητό, αλλά νομίζω ότι θα το πρόσθετα. Αυτό είναι αλήθεια. Αν και είναι ένα ισχυρό μήνυμα, η προώθηση της συνολικής υγείας είναι εξίσου σημαντική. Ακριβώς. Η ενθάρρυνση υγιεινών συνηθιών μπορεί να αποτρέψει πολλά προβλήματα πριν προκύψουν. Συμφωνώ απόλυτα. Η διδασκαλία των νέων σχετικά με τη διατροφή και τη φυσική κατάσταση μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ναι, πρόκειται για τη δημιουργία θεμελίων για έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Και η ύπαρξη ανοιχτών συζητήσεων για επιλογές μπορεί να δώσει τη δυνατότητα στα άτομα να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις. Απολύτως. Είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένα υποστηρικτικό περιβάλλον για αυτές τις επιλογές. Πιστεύω ότι μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο μέσω της εκπαίδευσης και της ευαισθητοποίησης. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την υγιεινή ζωή στην κοινότητά μας. Μάθημα 35. Εξοπλισμός κατασκήνωσης. Νομίζω ότι μπορούμε επίσης να ελέγξουμε αν έχουν καλές προσφορές σε σκεύη για κάμπινγκ αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Έχοντας τον κατάλληλο εξοπλισμό μπορεί να κάνει την εμπειρία μας στο κάμπινγκ πολύ πιο ευχάριστη. Ακριβώς. Τα καλά μαγειρικά σκεύη μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν τα γεύματά μας ενώ είμαστε έξω στη φύση. Επιπλέον, είναι διασκεδαστικό να μαγειρεύετε σε εξωτερικούς χώρους, ειδικά πάνω από μια φωτιά. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Προσθέτει μια μοναδική γεύση σε όλα όσα ετοιμάζουμε. Και δημιουργεί μια υπέροχη ατμόσφαιρα για συγκέντρωση γύρω από τη φωτιά. Ναι, η κοινή χρήση γευμάτων με φίλους είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του κάμπινγκ. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε πριν πάμε για ψώνια. Τέλειος! Ανυπομονώ για την κατασκήνωσή μας. Μάθημα 36. Υπαίθριες περιπέτειες. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Ποιες άλλες υπαίθριες δραστηριότητες απολαμβάνετε εκτός από τις συνηθισμένες? Μου αρέσει η πεζοπορία και η εξερεύνηση των μονοπατιών της φύσης. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι και να απολαύσετε την ύπαιθρο. Η πεζοπορία είναι φανταστική. Σας επιτρέπει να ζήσετε όμορφα τοπία και να καθαρίσετε το μυαλό σας. Ακριβώς. Μου αρέσει επίσης το ποδήλατο. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να βλέπεις νέα μέρη ενώ ασκείσαι. Ναι, η ποδηλασία μπορεί να είναι συναρπαστική, ειδικά όταν ανακαλύπτεται κρυμμένα μονοπάτια ή γραφικές διαδρομές. Και ας μην ξεχνάμε το καγιάκ. Το να είσαι στο νερό μπορεί να είναι απίστευτα γαλήνιο. Απολύτως. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και να χαλαρώσετε από το καθημερινό άγχος. Στο τέλος, οι υπαίθριες δραστηριότητες όχι μόνο μας κρατούν σε φόρμα αλλά παρέχουν και ευκαιρίες για περιπέτεια και χαλάρωση. Ναι, και μας επιτρέπουν να εκτιμήσουμε την ομορφιά του κόσμου γύρω μας.